γενικά να πω ότι είμαι travel content creator, ξεκίνησα ως travel blogger. Χρονοβόρο, ναι. Δύσκολο, όχι στην οργάνωση. Τώρα πρέπει να νιώθεις και εσύ όμως ok στο δεν να πάεις, ειδικά θα πάεις μόνος σου, δεν να γυρίσεις σε μια ξανή χώρα μόνος σου. Το πράγματα. Ούτε καν, ενώ ονομάζεται τον καν έτσι, ονομάζεται τον κάπως διαφορετικά, αλλά έχει τη λέξη diary μέσα. Κάμα έναν πολλά περίεργο search τώρα. Τα search έκαμε. Από Λάρναγα προς Πάφο. 465, δηλαδή Πόμπα. προλάβετε. Αν δεν βιάζεστε. Νιώθω πάρα πολλά όμορφα να πιάνω έτσι μετά. Άλλαξες μου η ζωή, γιατί πριν που δεν ήξερα με ποιον να ταξιδέψω. Τώρα οι φίλοι μου εμπουσέναν. Είναι το misconception που θεωρούμε όλοι ότι ξεκινάς κάτι γιατί σου αρέσει και δεν πρέπει να καταλήγει πάντα στα λεφτά. Ναι, είναι ok όμως αν καταλήξει, αλλά don't make it all about money. I hate them, ξέρω εγώ. Δηλαδή συσπηρωθήκαν όλοι μαζί. Μπράβο, πώς νιώθεις που κατάφερες μετά από το 40 να συσπηρώσεις όλο τον κόσμο εναντίον των Γερμανών? Είναι incredible experience, ξέρω τούτο. Όχι, θα πω έτσι πράγματα, ποτέ δεν τα λαλώ. Είναι για όλους. Εσύ υποχρεώνει κανένας, ούτε είσαι λιότερον ταξιδιώτης εάν δεν το κάνεις. Είναι για όλους το πράγμα και τέλος. Ισχύει το. Μιλένοι και μιλένιες μου, καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε σε ακόμα ένα επεισόδιο του Millennial Minds Podcast. Καλή χρονιά, είναι το νέο μας επεισόδιο, το οποίο βγαίνει το πρώτο επεισόδιο για το 2024. Είμαι ο host σας, ο Κωνσταντίνος Χριστοδούλου. Πόσο σας ενδιαφέρει, γιατί δεν είμαι ο Κωνσταντίνος Χριστοφόρου. Δεν τραγουδώ το ίδιο καλά, πόσες φορές να τα πούμε τούτα. Και μαζί μου σήμερα έχω έναν ιδιαίτερο guest, έναν guest τον οποίο ανακάλυψα και είμαι περήφανος που ανακάλυψα, γιατί αρέσκει μου το περιεχόμενο που δείχνει στα social media. Πολλοί που σας μπορεί να την ξέρετε, ίσως να είδατε κάποιες φωτογραφίες της από τα ταξίδια της κυρίως. Κυρίες και κύριοι, έχουμε μαζί μας την Κατερίνα Βάσου. Hello. A.K.A. Diary Wings. Ναι. Κατερίνα μου, ευχαριστώ πάρα πολλά που ήρθες. Εγώ ευχαριστώ για προσοχή. Είχαμε την αναποδιά με το αυτοκίνητο, αλλά ευτυχώς καταφέραμε και ήρθες. Ευτυχώς, πραγματικά, όντως. Ήταν ένας άθλος η αλήθεια να περάσει και την κίνηση της Λευκωσίας. Όντως. Επίσης και το γεγονός ότι σε καιρό μου προσπαθούμε να κάνουμε κιόλας το podcast. Ήταν πολλά κρίμα να δεν τα καταφέραμε σήμερα. Ήταν το πιο μακρινό booking που έκανα, ήταν από τον Νιόβρη. Πούλα με τα bookings είναι έτσι, συνήθως σε 2 μήνες μετά. Μπράβο, ναι, με το τελώς αντίθετο, μπορεί να σε πιο την ίδια μέρα. Οπότε κάμες με να κάνω κάτι και ρούκο, ευχαριστώ. Παρακαλώ. Κατερίνα μου, η κύρια ερώτηση πρώτη που θέλω να κάνω είναι ποια είσαι και γιατί είναι ενδιαφέρον να σε... Γιατί, όχι, είπα το κατήχαμε στο αυτοκίνητο, περίμενε. Ποια είσαι και γιατί πιστεύεις, θεωρείς ενδιαφέρον να έρθεις να κάνουμε μια κουβέντα? Το αν είμαι ενδιαφέρον άτομο ενοκρίνετε εσείς, αλλά γενικά να πω ότι είμαι travel content creator, ξεκίνησα ως travel blogger. Πλέον ο όρος νομίζω blogger δεν ξέρω αν παίζει πλέον στη σήμερα, στο 2024 που είμαστε. Είστε στο κατάλληλο podcast. So πλέον δεν λέω ότι είμαι travel blogger, λέω ότι είμαι travel content creator. Παράλληλα κάνουμε 100 άλλα πράγματα, αλλά το βασικό είναι αυτό, plus ότι ασχολούμαι γενικά με τα social media. Άρα ουσιαστικά ο πρώτος σου ρόλος είναι το travel content creator, ναι, ή εν το πράγμα το οποίο ξέρεις ο κόσμος αλλά έχεις έναν άλλον κυρία σχολεία? Έχω πολλές σχολείες. Τούτον είναι το travel content creation, γενικά το travel blogging, τέλος πάντων, όπως θέλει να το ονομάσει ο καθένας. Ήταν η αρχή για να κάνω όλα τα υπόλοιπα. Για να ξεκινήσω. Τούτη ήταν η αρχή, ας το πούμε. Που είχαμε πλέον κάνω και οργανώνω ταξίδια, παίρνω μαζί μου κόσμο στα ταξίδια. Έχω και άλλα πράγματα που κάνω, τέλος πάντων. Μπορεί κάποια κιόλας να μένουν κάτι σχετικά με το traveling, να τα συζητήσουμε ίσως πιο μετά. Αλλά μέσω τούτου κατάφερα να αναπτύξα κάποια skills και πλέον έκανα και σχετικό certificate, είμαι και social media manager πλέον. So ασχολούμαι γενικά με τα social media. Ναι. Αλλά τούτο ήταν η αρχή. Okay. Το blogging. Το ένα ανέφερε το άλλο ουσιαστικά. Ακριβώς. Πολλά καλό τούτο. Ο όρος travel content creator είναι κάτι που ίσως οι παραπάνω να ήθελαν να πούσουν, ας πούμε, να ήθελα και εγώ να κάνω ταξίδια και να δείχνω τις εμπειρίες μου και οτιδήποτε. Είναι ένα πράγμα το οποίο μπορείς και ζεις που τούτο? Όχι. Ειδικά σαν Κυπρέα, όχι. Υπάρχει περίπτωση να μπορέσω να ζήσω από αυτό το πράγμα. Τούτο είναι ένας τίτλος γενικός, ας το πούμε. Τα λεφτά, αν είναι η ερώτηση σου τέλος πάντων, που αλλού που έρχονται. Απλώς
π.χ. με τούτον ξεκίνησα με το travel blogging, εξαιτίας τούτου είχα κάποια skills, άρχισα να δημιουργώ βίντεο, άρχισα να δημιουργώ content ωραίο και τούτο στη συνέχεια έφερε μου δουλειές. Ουσιαστικά κάνω και λίγο influencer, να το πω έτσι πλέον. Ανεβάζω content στα social media, στο οποίο διαφημίζω διάφορες εταιρείες, travel related κυρίως, και που και έπορκονται στο τέλος τα λεφτά. So, δεν ξέρω αν θέλεις να το ονομάσεις. Μπορείς να πεις ότι το travel content creation φέρνει μου και λεφτά, αλλά σίγουρα αυτή τη στιγμή δεν είναι το μοναδικό πράγμα το οποίο μου φέρνει λεφτά και ο τρόπος για να ζω. Δεν μπορώ να ζω μόνο από τούτο. Και πιστεύω ότι στην Κύπρο είναι λίγο δύσκολο ίσως να ζεις μόνο από τούτο. Μπορώ να έχω και άδικο, δεν ξέρω, για άλλους, αλλά να πω για μένα ότι θα μπορούσα. Ναι, ειδικά στη χώρα μας είναι κάτι που είναι πολλά διαδεδομένο, δηλαδή σε περίπτωση Αμερικής, Αγγλίας ή ευρωπαϊκής πόλης, ευρωπαϊκής χώρας, για παράδειγμα. Και να αξιοπρόσεκτον ότι μια Κύπρια μπορεί να κάνει το πράγμα, τουλάχιστον μέσω τούτου να μπορεί να κάνει και το travel content creation όπως το αναφέρεις και εσύ. Όταν προσπαθούσα να εξηγήσω σε κόσμο ποιος είναι να έρθει, έλεγα να έρθει η Κατερίνα, είναι η Diary Wings στο Instagram, εμφανίζεται που κάτω τώρα εν τω μεταξύ, να κάνετε follow, και ήθελα να πω, κάνει travel content creator, αλλά ουσιαστικά πάει και με groups ταξίδια, διοργανώνει τα, παίρνει ομάδες μαζί της σε διάφορα έτσι και πιο extreme ταξίδια σε χώρες που δεν θα περιμένει κάποιος ότι είναι Ρώμη ρε κουμπάρε που να πάει οποιοσδήποτε. Κυργιστάν ας πούμε. Σε camping, σε τέντες στο Κυργιστάν για παράδειγμα. Να μας πεις για τούτο. Και ρωτούσαμε πίσω, έλεγα μου, άρα travel agent. Όχι, καθόλου είμαι travel agent, ούτε τούτο γενικά το πώς ξεκίνησε, το πώς κατέληξε και τούτο ήταν, θα πω τυχαίο. Βασικά το πρώτο ομαδικό ταξίδι πώς ξεκίνησε το 2017. Εσύ πόσα χρόνια καμιλώ τα μαθηματικά γιατί είναι χάλια τα δικά μου. 7. Οκ, λοιπόν το πρώτο ομαδικό ταξίδι ανακοίνωσα το 2016 και κάναμε το 2017. Και ο λόγος που το ανακοίνωσα και καμάτω ήταν γιατί στέλνει μου μηνύματα ο κόσμος και λέει μου θέλω πάρα πολλά να ταξιδέψω μαζί σου, αχ τι ωραία, θέλω και εγώ να έρθω μαζί σου. Και λέω εντάξει, περιπέζει ο κόσμος, ξέρεις που τα μηνύματα που μου στέλνουν. Και εννοούν το. Αλλά να λύσω άλλος, οκ. Παρ' όλα αυτά, να το δοκιμάσω άλλο. Ποιος θέλει να έρθει μαζί μου, να κάνω έναν ταξίδι και να πάω Ισλανδία, θέλει κάποιος να έρθει μαζί μου. Και εντάξει, πρέπει να βρεθεί ακόμα 1-2 άτομα. Και μαζευτήκαμε 12 άτομα και το περίμενα. Αγνωστοί, ναι. Λέω, οκ, να μου γίνεται τώρα. Μάλλον εντάξει, εγώ κάνω το ταξίδι, μια φορά ναι, και θωρούμε. Οργάνωσα το όπως θα οργάνωνα και δικά μου τα ταξίδια, μαζευτήκαμε, κλείσαμε τα εισιτήρια μας, έκαναμε group chat, ξέρω, μιλούσαμε τα ούλα από group chat και ακόμα μιλούμε τα από group chat, εντάξει. Ταξιδέψαμε στη Ισλανδία, άλλαξε μου η ζωή το ταξίδι, κυριολεκτικά. Συνειδητοποίησα ότι υπάρχουν καταρχάς και άλλα άτομα που θέλουν να ταξιδεύουν με τον τρόπο που ταξιδεύω εγώ, που είναι έτσι ανοιχτόμυαλοι, που θέλουν να ζουν εμπειρίες όπως θέλω να ζω και εγώ. Και είναι ένα ταξίδι στη Ρώμη, όπως είπες. Προφανώς. Είναι κάτι πολλά διαφορετικό. Και να σκεφτείς ότι τελειώσαμε το ταξίδι, έρχομαστε πίσω στην Κύπρο και αγκαλιαζόμαστε στο αεροδρόμιο και κλαίαμε σαν να μην ισκούμε ένας 20 λεπτά από τον άλλο φάση και είμαστε στην Κύπρο. Όπως είπα, να μπορούμε να στο μητσί σε κατασκηνώσεις. Ναι, ας πούμε. Και φεύγαμε και... Σαν να θα ξαπρεθούμε, ας πούμε. Ό,τι είμαστε στην Κύπρο. Εννοείται τώρα πλέον η ομάδα ήταν το πρώτο μου παρθενικό ταξίδι. Κάποιους επάντρεψα τους, κάποιους εβάφτισα τους. Έχουμε αδερφικές σχέσεις. Και τούτο γενικά έχω με πάρα πολλά από τα groups, μέσα σου πω με ούλα. Στο Gino ήταν η αρχή, μετά λέω εντάξει τούτον ήταν, μετά έρκεψαν και λαλούσαν μου θέλω και εγώ. Και λέω οκ, και ξεκίνησα να κάνω τα ταξίδια. Πλέον, στην πορεία μετά από τόσα χρόνια τέλος πάντων, κατάφερα και οργανώνω τα ταξίδια, κάνω τις εμπειρίες για τον κόσμο και τούτο που είναι σημαντικό για μένα. Και πλέον μπορώ και εγώ και ταξιδεύω και εννοείται να κάνω τις εμπειρίες για τον κόσμο και να πιένω και εγώ χωρίς να πληρώνω πλέον. Ναι. Καταφέρνω και κάνω σωστά deals, αλλά δεν μπορείς να πεις ότι είμαι ταξιδιωτικό πρακτορείο με τίποτε. Γιατί δεν προσφέρω ακριβώς όπως προσφέρει ένα τυπικό ταξιδιωτικό πρακτορείο. Σίγουρα, αλλά είναι το misconception που μπορεί να έχει κάποιος. Η παρεξήγηση για όσους θέλουν να μιλούμε πιο καθαρά ελληνικά. Ναι, ούτε παρακαλώ κανένα να έρθει μαζί μου. Ο καθένας μπορεί να θέλει να έρθει. Και πάρα πολλοί που λέω ότι μπορείς κιόλας να έρθεις μαζί μου ή αν κάνεις για τον ταξίδι να έρθεις μαζί μου. Θεωρώ ότι λόγω πολλών πραγμάτων. Μπορεί ας πούμε να είναι το ταξίδι
π.χ. στο Κυργιστάν, όπως ανέφερες, πρέπει να έχεις ένα level fitness για να κάνεις το ταξίδι ή τουλάχιστον να μένεις συγκεκριμένα θέματα υγείας, ξέρω εγώ, άσθημα, ας πούμε, γιατί ήταν να βγούμε σε υψόμετρα. Αν κάποιος ήξερα ότι έχει αντιμετωπίσει έτσι προβλήματα, έβαλα το εγώ το stop εξ αρχής. Ναι. Φυσικά το θέματα υγείας, αλλά έχει και άλλα θέματα. Ξέρω εγώ, μπορεί κάποιος να τον ξέρω, που ήρθε σε κάποιον άλλον ταξίδι ίσως και να ξέρω ότι είναι πιο της πόλης, είναι πιο έτσι, του καφέ, να το πω έτσι. Ναι. Και ίσως για το συγκεκριμένο ταξίδι δεν με κάνει. So it's okay. Να βάλω ένα stop. Ενώ ένα πρακτορείο δεν κάνει έτσι. Ήρθες μέσα, έλα, ναι, ακριβώς. Ναι, τα λεφτά είναι το τελευταίο πράγμα που σκεφτούμε σε αυτή την περίπτωση. Δεν με ενδιαφέρουν καθόλου όσον αφορά το κομμάτι της δουλειάς μου. Γιατί για μένα είναι σημαντικό απλά να χτίσω εμπειρίες για τους άλλους. Δεν το πιστεύω ακόμα ότι ζω το πράγμα. Ότι μπορώ και χτίζω εμπειρίες για άλλους. Και δημιουργήθηκε μια κοινότητα που είναι η οικογένεια μου τούτη η κοινότητα, χωρίς πλαγά. Πιάνω μαζί τους, είναι οι φίλοι μου, είναι οι κουμπάροι μου, είναι οι φίλοι μου πλέον τούτη η κοινότητα. Απίστευτο το με πόσον ενθουσιασμό το λες τούτο. Και φαίνεται και πόσον πραγματικό είναι το πράγμα. Γιατί σε έναν ταξίδι είχα μια κουβέντα χτες το πρωί στη Τούκια. Και λέγαμε ότι στα ταξίδια πραγματικά γνωρίζεις τον άλλο. Έχεις κάποιες εμπειρίες που κόσμο που νόμιζες ότι ήξερες, αλλά στα ταξίδια άλλαξες κάπως τη γνώμη σου? Όχι, πολλά ωραία ερώτηση όμως. Στα ταξίδια ο κόσμος είναι τόσο εαυτός του που την έννοια ότι σε διαφορετικό κλίμα. Πάει με άλλη διάθεση, σε mood διαφορετικών ταξιδιού και ξέρω εγώ. Είχαμε μας πολλά ευτράπελα σε ταξίδια που ήταν έξω από το... Δεν μπορούσα εγώ να τα ελέγξω τέλος πάντων. Και ο τρόπος που αντιμετωπίσαν, που το groups μου αντιμετωπίσαν τη φάση ήταν εξαιρετικός. Γελούσαμε, που αν το περνούσαν μόνοι τους, γιατί δεν με είχαν εμένα τζάμε να τους ανεβάζω, να τους θαρρυνώ σε ψυχώνω. Ήταν η φάση που ήταν να μουρμουρούν, ξέρεις. Δύο τροπίες, Ποτέ μου δεν είχα έτσι. Ως τώρα λάλο το και με πιστεύει ο κόσμος. Δεν είχα ποτέ μου πρόβλημα με κανέναν στα groups. Είναι απίστευτο το ότι έρχονται με μια διάθεση, προετοιμάζω τους και εγώ, εννοείται mentally, ξέρουν τι να περιμένουν, που πολλά σημαντικό, μα ξέρεις τι να περιμένεις, ακόμα και αν είναι δύσκολο, π.χ. στο Κυργιστάν, προετοιμάσα τους, ξέρετε κάτι. Να χρειαστεί να βγαίνετε έξω, να κάνετε την τραχή σας, δίπλα από τα άλογα, ξέρω εγώ, κυριολεκτικά μέσα σε μια τρύπα που να έχουν πάει 150 άλλοι, ξέρω εγώ. Να είστε έτοιμοι για το. Ήταν σούπερ ενθουσιασμένοι που ήρθαν εκείνη η ώρα, περιμέναν το. Εντούν της κοινότητας, εντούν τα άτομα. Ναι. Αλλά κιόλας η σωστή προετοιμασία φέρνει λιγότερα προβλήματα στο τέλος. Και δεν είχα ποτέ πρόβλημα. Όσον και απίστευτον και να ακούγεται, δεν είχα ποτέ πρόβλημα με κανένα. Ακόμα και μικρές γκρίνιες αν έχω, πάντα καταφέρνω και φέρνω τους στο θετικό της πλευράς, ας πούμε. Και ποτέ δεν είχα πρόβλημα. Και πάντα μεταξύ τους γίνονται φίλοι, και παίρνουν και μεταξύ τους μόνοι τους μετά τα ταξίδια. Κάνουν σχέση μεταξύ τους, οι φιλίες. Θεωρείς ότι είσαι και γραφείο συνοικεσίων? Ναι. Θα πω κιόλας ότι προσπαθώ κιόλας να σύρνω τα βέλη μου. Όποτε μπορώ και έχω πετύχει μερικά. Πραγματικά εγκατασκήνωση το πράγμα στα πλατάκια κάθε καλοκαίρι με προσκομινό, ξέρω. Κάνεις σχέσεις, κάνεις... Ναι. Πολλά ωραίο, ρε. Αρέσκει μου πάρα πολύ. Ακούετε ήδη πάρα πολλά ωραίο. Ούλοι κάνουν τα ταξίδια τους. Παραπάνω κάποιοι πιο λίγα, αλλά σίγουρα αν πάνε και με κόσμο που εν της ίδιας φάσης μαζί σου. Και συνήθως είναι εκείνοι που είναι φίλοι μεταξύ τους. Δηλαδή, έχει κόσμο που μπορεί να είναι ο καλύτερος του φίλος, αλλά στον τρόπο που ταξιδεύει... Ναι, ρε. Έχουν χαλάσει φιλίες και φιλίες. Ναι, είχα πάει Βουδαπέστη με ένα φίλο, μόνος μου. Γεια σου Στελάρα. Και προφανώς και έχουμε λίγο διαφορετικά του, αλλά είμαστε πολλά καλοί φίλοι, συμφοιτητές και τα λοιπά. Ήθελα να κάνω κάποια διαφορετικά πράγματα, πάει σε κάποιους διαφορετικούς τόπους. Εγώ ήθελα παραπάνω να εξερευνήσω, να πάω να περπατήσω, να πάω να βρω πράγματα που δεν πάει τόσο πολλής κόσμος, ενώ ο Τζίνος μπορεί να ήθελε να πάει σε κάποια πιο φιξαρισμένα πράγματα που άμα πάει σε Βουδαπέστη, ας πούμε, να πάει σίγουρα. Ναι. Και μετά από το ταξίδι μου κάπως, θέλω να κάνω ένα μήνα να σε δω. Δεν μπορώ, πήρε με παντού, ευκάλαν τα πόθηκια μου νερό, γιατί ήθελε να περπατά, να νιώσει fit. Και εγώ ήμουν κάπως, ναι, αλλά τρώμε την ενέργεια μας δαμέ, ας πούμε. Και καταλαβαίνει. Και ξεκινά και δημιουργάται κάπως, τρώεις μου τον χρόνο μου, τρώεις μου την ενέργεια μου σε ταξίδι.
Αλλά είναι πάντα έτσι. Ενώ εντάξει, τώρα είμαστε μια χαρά. Έχει πάντως τύχει αυτόν και στις καλύτερες οικογένειες. Ναι. Έχει ζευκάρκα που χωρίζουν εξαιτίας του. Γι' αυτό πολύ σημαντικό να ξέρεις με ποιους πιένεις που πριν. Και να εξηγέσαι, να ξέρεις. Εξηγέσαι σωστά που πριν. Εννοείται. Ποιο ήταν το πρώτο σου ταξίδι? Εβέρ. Ναι. Μα στη ζωή μου. Είχα πάει με τον παπά μου στην Ελβετία που μου 12 χρονών. Πήγαμε Κρήτη, ναι, δηλαδή γιατί βάλεις τον πύχη εκεί πάνω. Βάλω τον πύχη, ήμουν πάρα πολλά, δεν μου είναι η λέξη, privileged, θα το πω έτσι. Γιατί το σκουλούτσι κληρονόμησα εδώ, τον παπά μου, ο οποίος νομίζω πιέσε σε πάνω από 80-90 χώρες στον κόσμο. Για leisure ταξίδι είναι business trips. Ναι, όχι business. Εμπεριτεράς ο παπάς μου να πω. Απλά η ζωή δεν τα ταξίδια, δουλεύει όλο τον χρόνο. Τώρα είναι συνταξιούχος εννοείται. Αλλά η ζωή δεν τα ταξίδια, δουλεύει όλο τον χρόνο για να πιάσει τις 10-15 μέρες να πάει ταξίδι. Και εκείνη τη χρονιά, ακριβώς επειδή είχαμε το περίπτερο που σου λέω, χωριστήκαμε, η αδερφή μου έπρεπε να πάει με τη μάμα μου και εγώ να πάω με παπά μου. Και σύραμε κλήρο βασικά ότι είχα εγώ με του παπά μου, γιατί η αδερφή μου πήγε με η μάμα μου κουραζέρα στα Λετικά νησιά. Ενώ εγώ πήγα Ελβετία και έφυγα το Σαμονί μου μπλάν, ας πούμε. Ναι, ήμουν πάρα πολλά privileged που είχα έτσι παπά να με μάθει τι σημαίνει ταξίδι. Και πραγματικά με το ταξίδι 12 χρόνων άνοιξαν τα μάτια μου κυριολεκτικά. Άνοιξαν τα μάτια μου πάρα πολλά και σε θέματα της φύσης. Δηλαδή η Ελβετία έχει απίστευτη φύση. Τώρα σκέφτομαι στα 12 σου ότι θεωρείς, ήμουν κάπως πω, είχα μπει πρώτη φορά σε αεροπλάνο, πρώτη φορά σε τελεφερίκ. Ήμουν κάπως wow. Και ειδικά όταν είσαι από μια χώρα όπως η Κύπρο, που εντάξει πόσα πράγματα δεις στη ζωή σου. 2 χρόνια βλέπεις και τα σόγια, βλέπεις και το καλοκαίρι. Καλή Κύπρος, με λαλούμε για την Κύπρο. Ναι, πολλά καλή, αλλά έχει ένα limit. Ναι, έχει ένα limit. Είναι Ελβετία. Είναι αλήθεια, ναι. Αλλά η Ελβετία πραγματικά... Ήμουν πολλά τυχερή που έγινε και εκείνο το ταξίδι, αλήθεια λέγεται. Και εννοείται έκαναμε και άλλα ταξίδια μετά, αλλά στα 10, τούτον γίνει νομίζω στα 12. Αλλά έτσι, εκείνο που ήταν η αρχή του να μπορώ να κάνω και ταξίδια μόνη μου μετά και να νιώθω άνετα μόνη μου χωρίς να έχω κάποιον μαζί μου, ήταν που ήμουν 16 χρονών. Είχα κερδίσει θυμάσαι που κάναμε έναν διαγωνισμό έκθεσης της Ευρώπης. Ναι. Είχα το κερδίσει εγώ και ήταν το δώρο να πάει όπου θέλεις στην Ευρώπη. Ξέρετε γιατί χάσετε μερικοί. Επειδή η Ελβετία στα 12, οπότε ήξερε. Και ήταν θυμικά το θέμα να καταλάβεις της έκθεσης. Και κέρδισα το διαγωνισμό και μπορούσα να πάω να ταξιδέψω όπου ήθελα. Και έτυχα να πάω στο Αμστερντάμ στο 16 μου. Οκ, δικαιολογήσε λόγω ηλικίας. Και έπρεπε να ταξιδέψω στα 16 βασικά μόνη μου στην Ολλανδία, και ήταν να μείνω μαζί σε ένα youth camp, μαζί με άλλους εφήβους, ξέρω εγώ, για να γνωριστούμε, δεν θυμάμαι καλά τα που κάνουμε, αλλά ήταν η πρώτη φορά τουλάχιστον. Ναι. Ήταν η πρώτη φορά που μπήκα σε αεροπλάνο μόνη μου, ταξίδεψα, η μάμα μου λέει, Παναγιά μου, φάση να μπει μόνη σου. Ακόμα και σήμερα δεν μπορώ να καταλάβω προσωπικά εγώ τη φοβία, και εννοείται έχω άτομα που φοβούνται τα αεροπλάνα. Ναι, κατανοητό. Απλώς για μένα δεν ισχύει ποτέ τον ευτυχώς. Και που και νιώσα πολλά όμορφα, πολλά ότι ήμουν μες στο στοιχείο μου. Που τα 16 μου εννοώ, δεν είναι οκ, ας πούμε, δεν έχει τίποτε να με φοβίζει σε αυτό το θέμα. Γι' αυτό είναι και τόσο μεγάλο κομμάτι της ζωής μου κιόλας. Να θυμώ καν τι με ρώτησες για να μιλώ για τον τόξο. Δεν ξέρω, αλλά ήταν πολλά ενδιαφέρον το πώς επιάμενος. Ελπίζω και μου ερώτησες να το πάω. Σκεφτούμε άλλη ερώτηση ως πουρά. Αλλά δημιουργήθηκε μια ερώτηση την οποία Αλεξίας θα πάλι τώρα. Σαν μου μιλάς, ήθελα να σε ρωτήσω κάτι, Αλεξίας. Οκ, Άμστερνταμ. Άμστερνταμ, εγώ γίνηκα 28 χρόνων να πάω. Ενώ ήταν από τα top χώρες που ήθελα να ταξιδέψω. Και επίσης τώρα ταξιδεύκεις μόνος σου, εδώ που είχα πει και πριν ότι βάλει πολλά ψηλά π.χ. αλλά στον εαυτό σου κιόλας, δηλαδή ξεκλειδώνει σου πάρα πολλές φοβίες τις οποίες μπορεί να έχεις είτε σε θέμα αντίληψης του χώρου, το πώς να προσέχεις τον εαυτό σου, το πώς πρέπει να κάνεις ένα thinking την ώρα για να τι πρέπει να κάνω τώρα που είμαι μόνος μου, πρέπει να συμβεβαιωθώ ότι να έχω κάπου να μείνω, να έχω φαΐ, να έχω λίγο survival instincts. Τι γίνεται τώρα όταν τούτο πρέπει να το κάνεις σε μια χώρα που είναι ευρωπαϊκή, για παράδειγμα? Μίλα μας για το Κυργιστάν. Το Κυργιστάν δεν μπορώ να μιλήσω κιόλας, γιατί ακριβώς επειδή πήραν γκρουπ, είχα τα μελετήσει ούλα από πριν πάρα πολλά καλά. Χειρότερα περάσει στη Γερμανία.
παρά στο Κυργιστάν. Ότι χειρότερα δυσκολεύτηκα από την έννοια. Στο Κυργιστάν είχα έβρει τα άτομα μου εκεί πάνω, είχα διασταυρώσει reviews από άλλα άτομα που πήγαν, και βρήκα τον άνθρωπο μου εκεί πάνω και επικοινώνησα μαζί του και κυριολεκτικά πια με υποχέρι και εμένα και ο γκρουπ μου και έπαιρνε μας. Θα θεωρήσω ότι ήταν καθόλου δύσκολο το να γυρίζω μες στο Κυργιστάν που τούν την έννοια. Ενώ για κάποιους μόνο και μόνο η ιδέα και το όνομα που ακούν μπορεί να τους πιάνει έναν κάπου. Μα πού να πάω και κάτω, τι εννοείς, υπάρχει κόσμο και κάτω, μόνο στα βίντεο πρόοδο. Βασικά και πολλοί κόσμοι δεν ξέραν καν τη χώρα. Είναι οκ όμως, είναι συνηθισμένοι και θα πάει τσάμε αν θέλεις να δεις πόλη. Είναι απλά φύση, απλά φύση, λέω το σαν να είναι τίποτε φύση, αλλά τα παραπάνω ταξίδια που κάνω έχουν σχέση με τη φύση. Θέλω να φτιάχνουμε να βλέπουμε καταράχτες, να κάνουμε hiking, να κάνουμε διάφορα activities, zip-planning, δεν ξέρω τι. Ήθελα να κάνω ένα ταξίδι προς τα εκεί και ήθελα να πάω μόνη μου σου την αλήθεια στην αρχή. Και χαλάσετε το. Που την έννοια ότι ελάλλον ότι κάποια στιγμή είναι να πάω, κάποια στιγμή είναι να πάω και δεν ξέρω τόσο προέκυψε, ελάλλον το ποτσιποδά, κουρτιστήκαν κι άλλες μου κάπως ξέρεις κάτι, να δοκιμάσω πάρω γκρουπ. Και ήταν πολλά επιτυχία. Αλλά είναι δύσκολο, δεν ήταν δύσκολο τούτο. Και ξέρεις κάτι, είναι τίποτε πλέον δύσκολο με τη βοήθεια της τεχνολογίας. Άμα σου λέω ότι ξεκινήσα να κάνω ταξίδια, είμαι 30, να κλείσω 36, δεν είμαι βιτσιά. So σκέφτομαι ότι στην αρχή που ξεκινήσα να κάνω ταξίδια, δεν υπήρχε τούτο. 26? Ναι, 26. Ναι. Τέλος πάντως ενώ σου, πιο πριν είχαμε τούτη την τεχνολογία που έχουμε τώρα, και πάλι καταφέρνα. Πόσο μάλλον τώρα που κυριολεκτικά είναι όλα ένα Google away. Μπορείς να κάνεις ένα Google και να βρεις όλα τα πράγματα. Χρειάζεται να μιλήσεις σε κανέναν καν. Να τα βρεις όλα, να τα κλείσεις online, αν θέλει κάποιος εννοώ. Μπορεί να το κάνει και έτσι. Ναι. Δεν θεωρώ ότι πλέον είναι τόσο δύσκολο. Χρονοβόρο ναι, δύσκολο όχι στην οργάνωση. Τώρα πρέπει να νιώθεις και εσύ όμως στο ότι να πάεις, ειδικά θα πάεις μόνος σου, ότι να γυρίζεις σε μια ξανή χώρα μόνος σου ή μόνη σου. Είναι όλα θέμα του είναι τέλος αντιμετωπίζεις τούτες καταστάσεις. Δηλαδή υπάρχει κόσμος ο οποίος δεν μπορεί να το κάνει. Πραγματικά δεν μπορεί να το κάνει. Ναι. Και είναι κατανοητό γιατί είναι ο τρόπος που ίσως μεγάλωσε, είναι ο τρόπος που ξέρει να κάνει κάποια πράγματα. Μιλούμε για το κάνει μόνος του εννοείς. Ναι, το solo traveling για παράδειγμα τώρα. Αλλά πάλι ακόμα και τούτο είναι το που λέμε μες στο νου. Δηλαδή άμα το σκεφτείς και οργανώσεις το ρεγάμις το, να κάνεις μια φορά. Τη δεύτερη σίγουρα είναι καλύτερα, αλλά είναι το θέμα να κάνεις την πρώτη φορά. Δεν είμαι πάντως καθόλου το άτομο που να πει ναι, πρέπει να κάνετε solo traveling once in your lifetime. Είναι incredible experience. Όχι, θα πω έτσι πράγματα. Ποτέ δεν τα λαλώ. Είναι για όλους. Τέλος. Και είναι ok αν δεν θέλεις να το κάνεις. Γιατί είναι για όλους σημαντικό τούτο το κομμάτι. Σημαντικό είναι επίσης το να μοιράζεσαι εμπειρίες. Πολλά σημαντικό. Η εμπειρία σου αποδεδειγμένα, άμα εσύ μόνος σου ζεις την και νιώθεις τέλεια, άμα την μοιράζεσαι με κάποιον άλλον και τη στιγμή, είναι δεκαπλάσιο το συναίσθημα. Αποδεδειγμένα. Για κάποιους είναι πολύ σημαντικό τούτο. Γιατί να πρέπει οπωσδήποτε, επειδή έβαλε μας η κοινωνία, ότι πρέπει και να νιώσεις διαφορετικά. Είναι για όλους το πράγμα, and it's okay. Δεν καταλάβω την πίεση που υπάρχει. Καταλαβαίνω. Ναι, τούτο το θετικό μου θέλω να. Αλλά τούτο το πρέπει και να νιώθει ο άλλος ότι ξέρεις είναι το κάμα, υστερώ κάπου. Όχι, είναι υστερείς. Δεν χρειάζεται το κάμεις, είναι απαραίτητο το κάμεις. Είναι το κάμεις με κάποιον άλλον. Τούτο ναι, ίσως έρχεται και σε συνδυασμό με το τι βλέπουμε σε social media και οτιδήποτε που βλέπουμε ότι είναι όλα options πλέον. Είναι όλα επιλογές που κάνεις και η ζωή είναι πολλά μεγάλη. Και επειδή είδαμε ότι η ζωή είναι πολλά μεγάλη, με πολλές επιλογές, πολλές εμπειρίες, οτιδήποτε νιώσουμε ότι δεν το κάνουμε, απευθείας νιώθουμε ένα σχήμα για τον εαυτό μας ότι δεν μ' αρέσει να κάνω solo travel, άρα χάνω και το κομμάτι. Δεν μπορώ να πάω σε μια χώρα, δεν μ' αρέσει, δεν την ξέρω, άρα χάνω και μπορώ να κάνω κάτι. Υποσυνείδητα, ίσως κάποιοι να νιώθουν ότι χάνω πράγματα. Ενώ ουσιαστικά, διοχέτευσε την ενέργεια σου σε κάτι άλλο. Κάμε την insert σε έναν άλλον ταξίδι, αν σου αρέσκουν τα ταξίδια. Ή μπορεί να είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Μπράβο που το αναφέρεις έτσι ότι είναι για όλους. Είναι για όλους. Πολύ περιμένω ειδικά που μένα ως γυναίκα να πω solo traveling, ειδικά για γυναίκα να βγεις έξω. Όχι, δεν είναι απαραίτητο να το κάνεις αν δεν νιώθεις ότι θες να το κάνεις. Τούτη η πίεση που σου ασκούν άλλοι. Γιατί βλέπω πάρα πολλούς άλλους travel content creators ή influencers ή bloggers που γράφουν το κιόλας πας στο bio τους solo traveler, ξέρω εγώ. Και είναι το πράγμα που λαλούν συνέχεια. Δεν είμαι υπέρ εγώ του πράγματος. Σε υποχρεώνει κανένας, ούτε είσαι λιότερον ταξιδιώτης εάν δεν το κάνεις.
Είναι για όλους το πράγμα και τέλος. Ισχύει τούτο. Όταν ξεκίνησες να κάνεις το content creation στο traveling, είχες σπουδάσει κάτι άλλο ή είχες ακολουθήσει κάτι άλλο ή είχες μια άλλη πορεία και άλλαξε ή ήταν κάτι που ήταν που πάντα μες στο μυαλό σου ότι τούτο να κάνεις? Όχι, ποτέ το travel, blogging, content creation δεν το ξεκίνησα για δουλειά, ποτέ μου. Και ακόμα λέω ότι είναι δουλειά. Είχα το βασικά μεγάλη ιστορία, αλλά έτσι που το 2015, κάμα το 2015. Πάλι έκαμε λίγο τα μαθηματικά, πόσα χρόνια, το Μάιο του 2015. Έτραμε τα κομμάτια. Ναι, άστο, ναι, τόσα. Πάω τα μαθηματικά μου. Γι' αυτό που έγινα μαθηματικά. Τίποτε. Ήμουν του κλασσικού. Σπούδασα, είμαι φιλολογία στη Θεσσαλονίκη, σε καμία σχέση. Αλλά θυμώ ότι όσο ήμουν στη Θεσσαλονίκη ταξίδευκα συνέχεια. Μπορούσα, 50 ευρώ, Wizz Air, Ryanair, τούτα τα εισιτήρια. Και είχα κάνει ένα blog, κατά λάθος δεν ξέρω να κάνω τα blog, τόσο άσχετη ήμουν, που έγραφα τις προσφορές. Ξέρετε, τώρα μας στέλνουν newsletter η εταιρεία και άλλο μας έχετε 20%, ξέρω εγώ. Δεν ήταν τόσο διαδεδομένο τόσο. Είχα γραφτεί σε όλα τα newsletter τις αερογραμμές που φεύγαν από Θεσσαλονίκη, γιατί σπούδασα στη Θεσσαλονίκη. Και έγραφα το μες στο blog και ανακοίνωνα, παιδιά, μπείτε τώρα η Aegean έχει έκπτωση, ξέρω. Και δεν ξέρω γιατί το έκανα, γιατί ήμουν κάπως... Το πρόβλημα του κόσμου ήταν ότι ήταν ακριβά και διούσα το option. Και έκανα το που μέναν, έτσι. Ήθελες να διάσεις την πληροφορία που ήξερες ήδη, αλλά μαζεύκες. Τότε, και μιλούμε ότι τον εξηγήσε μου 18. Ενώ ήταν τα blogspot που φατσικός δεν έφεραν κάτι τίποτα, δεν ξέρω καν πώς ήταν, δεν ξέρω καν υπάρχει ακόμα και τη σελίδα. Υπάρχει, αγόρασαν την η Microsoft. Αλήθεια. Anyway, όχι, Google που το αγόρασε. Ναι. Και άμα θέλεις το Google account σου, μπορείς να κάνεις νέο blogspot και να λειτουργά, δεν υπάρχει ακόμα. Πραγματικά, νομίζω ότι δεν υπάρχει, ναι. Πού να πουλάλω, είπα, τα ξέχασα, sorry. Ότι πήγαινες ταξίδια από στη Θεσσαλονίκη και ξεκίνησαν το 2015 τούτο και ξεκίνησαν επειδή έκανες το hub των τιμών όλων μαζί. Ουσιαστικά εγώ ξεκίνησα το ποτέ γιατί είπα ok, το travel blogging και το travel content creation εν τέλεια για να ξεκινήσω να βγάλω λεφτά. Ποτέ το σκεφτήκα τούτο. Απλά ήρθα στην Κύπρο και ξεκίνησα, βασικά περνούσα πάρα πολλά δύσκολα στην Κύπρο. Νιώθω ότι με καταλαβαίνει κανένας, ότι ο νους μου ήταν πάνω από κελέα μου έτσι που μου λαλούσαν οι γονείς μου. Μόλις ήρθες που σπουδές τούτο. Ναι. Με κόφταν πολλά πράγματα. Ήθελα να βγάλω λεφτά, έκανα μαθήματα φιλολογικά, έκανα εκμάθηση της ελληνικής ως δεύτερης γλώσσας σε μωρά ξένα, ας πούμε. Αγαπώ πάρα πολλά τα μωρά, αρέσκε μου τον που κάμνα. Αλλά νιώθα μια θυγιά μας στο λαιμό, νιώθα ότι πρέπει να είμαι Κύπρο εγώ, γιατί που κάμνω δάμε, ας πούμε. Και θυμούμαι ότι έκανα κάτι super wow ταξίδια, με ρωτήσεις καν που τώρα θυμούμαι καν, αλλά ευκαιρνα με τις φίλες μου και ξέρεις, προσπαθούσα να σας μιλήσω για το ταξίδι και η απάντηση ήταν πάντα «Σαν τρέτσαμε, ήταν ωραίοι». Τούτο. Νομίζω μια σενική έτσι ρε. Και λαλούσα μου, αν δεν ήταν ωραίοι, αν δεν έκαμες κάτι και που πιες, δεν πας κοφτεί οτιδήποτε άλλο. Θυμώ ότι μια φίλη μου είπε μου τον την ατάκα και μου κάπως τι ασχολούμαι, αλλά έχω τόσα πράγματα που θέλω να μοιραστώ και ξεκίνησαν diary. Γι' αυτό ονομάζεται και diary wings. Ξεκίνησα ένα κανονικό diary, στο οποίο μοιράζομαι σε μορφή diary, γραμμένο μερολόγιο, τις εμπειρίες μου. Και έστειλα της αδερφής μου, η οποία μένει μόνιμα Θεσσαλονίκη, η οποία έτυχε και έκαμε ένα-δυο share στο Facebook της. Ναι. Και που για με ξεκίνησε, γιατί έρκεψαν και στέλναν μου κάποιοι, θέλουν να θυκευάσουμε κι άλλα, στείλουν μου μετά μια εφημερίδα της Θεσσαλονίκης, ότι έκαμε το post έναν άρθρο που είχα γράψει, και που για με ξεκίνησε και μεγάλωνε. Σκεφτώ ότι άρχισα πολλά να κάνω Instagram. Και ο λόγος που το έκανα ήταν επειδή είχα σκοράρει το πρώτο μου press trip ένα χρόνο μετά. Και θέλω Instagram. Τέλειο. Ναι, το ένα έφερε το άλλο, αλλά δεν το ξεκίνησα γιατί θα γίνω travel content creator. Φυσικά τα παλιά τα χρόνια ήταν έτσι. Πλέον ο κόσμος ξεκινά να κάνει τούτο γιατί θέλει να βγάλει λεφτά ή θέλει να κάνει κάτι τέλος πάντων. Ενώ για μένα ήταν το ότι δεν ξεκίνησε. Όλα τα success stories ξεκινούμε έναν έτσι πολλά λόγω των τροπών, όπως είπες και εσύ τώρα. Έστειλες το της αδερφής σου, η αδερφή σου έκαμε το share. Ποιος ο λόγος να το έκαμε, εντάξει μπορεί να είναι, αλλά γιατί να το κάνει share και γιατί να πιαστεί που κάποιον. Ναι, ήταν πάρα πολλά
Δεν το περίμενα, πραγματικά δεν το περίμενα καθόλου. Δεν το στέλνα πουθενά, ούτε αγορασμένη τη σελίδα αν είχα ούτε τίποτε. Εννοούσα ότι τέτοια ψευτοπράγματα. Diarywings.blogspot.com. Ούτε καν, ενώ ονομάζα τον καν έτσι, ονομάζα τον κάπως διαφορετικά, αλλά είχε τη λέξη diary μέσα. Και μετά που έκανα γίνον το press trip, το οποίο έπρεπε να πάω ιδία, και ήμουν για μένα μισή μήνα στο τέλος. Βασικά, φωνάζαμε, είσαι Diary Wings, λέω μου Diary, δεν ήταν έτσι το όνομα μου, αλλά πιάσα, νομίζω ήταν Golden Wings Diary, κάπως έτσι. Και επειδή αλλάξα μου το, στο τέλος λέω, οκ, αφού λαλούμε όλοι έτσι, να τα αλλάξω, να κάνω rebrand. Θα το κάνω έτσι, λαλώ, αφού με ξέρουν ως έτσι. Και έτσι ξεκίνησε, τέλος πάντων. Άρα είναι και βγαλμένο και από τις εμπειρίες σου το username και γενικά το brand σου. Ναι, μπορείς να πεις έτσι. Επίσης να σου πω ότι αν έχει ένα πράγμα που σκεφτούμε συνέχεια είναι να μην θυμίζω αυτό μου να μην σκεφτεί τα λεφτά. Γιατί είναι τόσο όμορφο, νιώθω τόσο περήφανη για την κοινότητα κυρίως που δημιούργησα. Είναι το νούμερο ένα πράγμα που νιώθω περήφανη για τους ανθρώπους που φέρα κοντά και για την κοινότητα που δημιούργησα. Που δεν μπορώ να σκεφτούμε τα λεφτά, ας πούμε. Για μένα τούτο είναι το πιο σημαντικό. Εννοείται να βγάλω τα προς το ζέρα, αλλά είχα ποτέ anyway σκοπό να γίνω παπλούτη. Ναι, προφανώς. Έχω άλλους τρόπους να βγάλω λεφτά, so I'm happy with it. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Και τούτη η κοινότητα για μένα είναι τα πάντα. So, προσπαθώ να σκέφτομαι ότι δεν το κάνεις για τα λεφτά. Και όντως δεν το κάνω για τα λεφτά. Αλλά είναι κάτι που πρέπει μερικές φορές να το θυμίζεις στον εαυτό σου, γιατί μπαίνεις στο τρυπάκι και λες, OK, τι μπορώ να κάνω, ας πούμε. Αλλά για μένα, επειδή έχω άλλους τρόπους να βγάλω τα προς το ζήν, τέλος πάντων, I'm fine with it. Δεν θέλω να γίνει ποτέ money oriented το που κάνω, τέλος πάντων. Κάτι που ακόμα. Ναι, κάτι που πολλοί πάλι μπορούν να θεωρήσουν ότι ο σκοπός πλέον του δουλειάς σου, του χόμπι σου ή οτιδήποτε είναι να το πάρεις σε ένα σημείο που να μπορεί να γίνει η δουλειά σου, meaning να μπορώ να βγάλω λεφτά από το πράγμα, ώστε να μην κάνω τίποτα. Που τούτο καμιά φορά είναι το misconception που θεωρούμε όλοι ότι ξεκινάς κάτι γιατί σου αρέσκει και δεν πρέπει να καταλήγει πάντα στα λεφτά. Ναι, είναι ok όμως αν καταλήξει, αλλά don't make it all about money. Όχι, γιατί... Είναι τούτο, με ξεχάνεις πώς θα ξεκινήσεις, με ξεχάνεις τι προσφέρεις. Πάντα σκέφτομαι τι μπορώ να προσφέρω. Για μένα, τι μπορώ να προσφέρω στον κόσμο, πώς μπορώ να κάνω τον κόσμο καλύτερο γύρω μου. Είναι το πράγμα που με κόφτει και πιστεύω κιόλας ο λόγος που έχω άτομα που συνεχίζουν να έρχονται, που χτίστηκε τούτο το community είναι τόσο στενό και τόσο όμορφο. Εν τούτο, επειδή μπορούν να δουν ότι εν το κάνω για τα λεφτά και φαίνεται το πράγμα. Η πληρωμή σου εν τούτη και είναι έγκλησε να το πούμε, ότι η ευχαρίστηση που νιώθεις άμα... Δεν μπορείς να φανταστείς. Και μιλάς εσύ τώρα που δημιούργησες και μια κοινότητα κόσμων, έφερες κοντά κόσμων, ο οποίος λειτουργεί παντών που γίνεται. Γιατί άμα φέρνεις κόσμο που μπορεί να είναι πιο κλειστός σαν χαρακτήρες, έρχονται στα ταξίδια, γνωρίζουν άλλο κόσμο που μπορεί να είναι παρόμοιοι. Ναι. Κάνουν παρέα, ανοίγει το πνεύμα τους λόγω των ταξιδιών, κάνουν σχέσεις μεταξύ τους. Είναι πολλά ωραία το πράγμα. Ναι. Δηλαδή... Και εγώ νιώθω πάρα πολλά. Μου λέω πρόσφατα, στέλνω μου πολλά συχνά μηνύματα, γιατί έχουμε και εδώ με την ομάδα να εκφραζόμαστε, ειδικά στο τέλος του ταξιδιού. Ρωτώ πάντα πώς αισθάνονται, τι ήταν το πιο δυνατό κομμάτι του ταξιδιού, πώς τους έκαμε να κάνουμε πολύ sharing. Okay. Και έπιασα ένα μήνυμα πρόσφατα από μια κοπέλα που ήρθε νομίζω 2 ή 3 ταξίδια μαζί μου να καταλαβείς και λέει μου κυριολεκτικά αλλάξες μου η ζωή λάλη μου. Τούτο είναι ένα μήνυμα το οποίο στείλα μου κι άλλοι και νιώθω πάρα πολύ όμορφα να πιάνω έτσι μετά. Αλλάξες μου η ζωή γιατί πριν που σένα δεν ήξερα με ποιον να ταξιδέψω, τώρα οι φίλοι μου εμπουσέναν, κάνω τα ταξίδια που ήθελα πάντα να κάνω και κάνω να με ευχαρίστηση, ας πούμε. Πραγματικά θέλω να πιένω σε τα ταξίδια και νιώθω πάρα πολλά περήφανη. Πάρα πολλά ωραία. Να όλο που κάτω πράγματα γιατί πρέπει να δείτε τη δουλειά που γίνεται. Και επίσης, ένα πράγμα που σκέφτομαι το πρωί που σου λέω ότι είναι το πράγμα που ήθελα να θυμηθώ να ετοιμάσω είναι ότι μπαίνεις μέσα σε μια ιστοσελίδα η οποία πάει για να κλείσεις ένα ταξίδι. Να σου πω τώρα πλέον κάποιες τιμές γιατί το κυριότερο θέμα των travelers ή οποιοδήποτε θέλουν να ταξιδέψουν ενώ ότι οι τιμές επιάσεις στο Θεό. Δηλαδή μόνο να πάεις. Όχι μόνο να πάεις και να έρθεις. Δηλαδή πλέον σκέφτεσαι «ΟΚ, πάμε και θωρούμε». Είμαστε σε αυτή τη φάση. Να σου λέω τις πόλεις που βλέπω που να αφήσεις που Κύπρο και να πάεις οπουδήποτε. Έβαλα Λάρνακα προς παντού ας πούμε. Oh my god. Και να σου λαλώ τις τιμές. Όχι να σου... Όχι, είμαστε λογιστήριο. Δεν είμαι καθόλου καλή. Θέλω να τα βλέπω μπροστά μου. Το location και την τιμή και να μου λέεις αν αξίζει το ανεβάκι φορμάτι. Ναι, μιλούμε για αεροπορικά. Όχι, σαν χώρα.
Αν επίες ή αν δεν επίες. Τούτο όμως που να μου πεις τώρα είναι πακέτο διακοπών, δηλαδή εισιτήρια μόνο. μόνο εισιτήρια. Ναι. Α, οκ. Και να σου πω αν αξίζει συγκριτικά με τα λεφτά. Αν αξίζει συγκριτικά με τα λεφτά. Μόνο να πάεις και να έρθεις. Έχω πολλά να πω για αυτό το θέμα. Ναι, οπότε να σου πω μερικές χώρες. Οκ, ξέρω με την πρώτη, την πιο usual, 80 ευρώ Ελλάδα. Πάντα αξίζει η Ελλάδα να πάει. Δεν έχει να μην αξίζει η Ελλάδα. Ευχαριστώ, ήταν η απάντηση που ήθελα. Πάμε παρακάτω. Βέλγιο 148 ευρώ. Ναι, αξίζει. 148 ευρώ, ναι, μια χαρά, αξίζει. Okay. Έχει πράγματα να κάνεις. Για 3-4 μέρες είναι ιδανικό. 148, doesn't sound much. Βρυξέλλες. Ναι, μπορείς να πάει και σε γειτονικά, έχει κάτι χορκούθια. Μια φορά να πιάνε και Βρυξέλλες που πιάσουν μπορώ από πολλά. So, ναι, πολλά οικονομικό. Είναι ωραίο να συνδυάσεις με είτε Ολλανδία είτε κάποια άλλη χώρα να με δίπλα. Νομίζω ότι είναι πολλές ημέρες. Τώρα είναι 4 μέρες τούτα που βλέπεις. Ναι, και πάλι 4 μέρες μπορεί να πάει σε 2 μέρες Βέλγιο. Είναι πολλά υπέρ το πράγμα. Τώρα πάει σε μια πόλη και να πάει σε άλλη. Ναι, και το που βλέπεις 4 χώρες σε 10 μέρες θεωρώ το λίγο too much. Ενώ λίγο πιο... Εντάξει, όχι τόσο πολλά. Άντε, 2 χώρες να τις πιντώσεις μαζί makes sense. Κατάρ 394. Όχι. Αλήθεια, καμιά από εκείνες της περιοχής. Η μόνος τρόπος που αξίζει να δεις το Κατάρ και να σου πω κάτι το οποίο με σίγουρη ότι θα συμφωνήσει σχεδόν κανένας που τα άτομα που μας ακούν και βλέπουν μας. Το ίδιο πιστεύω και για το Ντουμπάι. Το Ντουμπάι είναι πια ποτέ και ούτε θέλω να πάω. Μου κάνει αίσθηση, και σε πολλούς που κάνει αίσθηση. Και ο μόνος τρόπος πιστεύω για να δεις Ντουμπάι και να πάεις Κατάρ τέλος πάντων είναι μόνο να πετάς κάπου αλλού και έχεις σε διάμεσο σταθμό για μένα αναγκαστικά γιατί πετάς με Κατάριαν Emirates. Ναι, και να έχεις overnight. So, αφού είναι να πάεις που να πάεις, να μείνεις έναν overnight και να φατσίσεις κανένα καιρό, να το πω έτσι. Αλλά κατά τα άλλα θα διούσα εγώ προσωπικά. Γούστα, αλλά εγώ προσωπικά θα διούσα λεφτά για να πάω μόνο για μένα. Χριστέ, γιατί 300 είναι. Εντάξει, εντός οι πτήσεις μιλούμε για το επόμενο Σαββατοκύριακο. Α, τώρα είναι στα κοντά. Ναι, οπότε γι' αυτό που είναι τόσο ψηλά. Ακούτε, εντάξει. Προσφορές του επόμενου Σαββατοκύριακου. Για καλύτερα πακέτα. Επικοινωνήστε μαζί. Ισπανία, είναι κάτι που είναι πολλά περίεργο γιατί δεν υπάρχει απευθείας πτήση, ναι. Πάρα πολλά περίεργο, δεν σκούνται οι Ισπανοί, λαλή σου που την Ισπανία τώρα μπορούμε να κάνουμε στην Κύπρο. Ναι, αλλά πάση η Ισπανία πολύ. Λοιπόν, να σου πω κάτι. Ξέρετε να ακούσει την τιμή. Με μια στάση, 574. Ναι. Με μια στάση. Τουλούς νομίζω ή κάπου Γαλλία. Δυστυχώς, ναι. Δεν ξέρω τι συμβαίνει με την Κύπρο. Και κάτι που συζητώ τις τελευταίες 3 μέρες ψάχνοντας εισιτήρια για Βιετνάμ, στο οποίο στο Βιετνάμ να ταξιδέψω μαζί με την ομάδα, hopefully το Πάσχα. Και παραξενεύτηκα πάρα πολλά γιατί γύρευκα εισιτήρια και συνειδητοποίησα ότι ξέρω ότι ακριβώς ήταν τα εισιτήρια γενικά. Αλλά συνειδητοποίησα ότι ακριβώς ήταν τα εισιτήρια ειδικά από την Κύπρο. Και δεν ξέρω γιατί. Δεν κάνει που είμαστε κλεισμένοι, λαλό. Είμαστε ένα νησί. Αποκομμένοι πουλούς. Ναι, χωρίς αεροπλάνο που να πάμε. Με κουραζέρατε να πάμε ενώ στην Ελλάδα. Πήγαμε και ράκον Ισραήλ, τώρα να πάει στο Ισραήλ. Είμαστε εντέγει αποκομμένοι. So, γιατί ακριβώς ήταν τόσο πολλά τα εισιτήρια. Και ψάχνα εισιτήρια, π.χ. τώρα για Βιετνάμ που ψάχνουμε. Και είναι το πιο φτηνό, 1.350-1.400, με Κατάρ, με Emirates 1.500. Ίδια εισιτήρια που Αθήνα, δηλαδή να πάει στο Βιετνάμ, είναι 800. Ναι. Ίδια εισιτήρια από Μαδρίτη να πας στο Ανόη στο Βιετνάμ, πάλι 800. Εμάς γιατί είναι τόσα... Δεν κατάλαβα γιατί. Και προσπαθώ να δω αν είναι οι φόροι, δεν ξέρω εγώ τι, αλλά νιώθω πολλά αδικημένη. Συμφέρει με κυριολεκτικά να πετάσω στην Αθήνα ή να πάω στη Μαδρίτη. Εντάξει, στη Μαδρίτη με συμφέρει. Αλλά στην Αθήνα συμφέρει με και να πετάσω από Αθήνα να πάω Ανόη. Που είναι πολλά... Να βγει καλύτερα, αλλά να βγει και η ψυχή σου. Ναι, αλλά γιατί εμάς κάνουν μας τα τόσο ακριβά. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν ξέρω τι συμβαίνει. Ένας υπεύθυνος ρε. Ένας υπεύθυνος να μας πει. Να βγει να μας πει. Λοιπόν, Ταϊλάνδη, Μπαγκόγκ. Θα κάνει πιο φτηνά από η Μαδρίτη. Φθηνότερη 670. Πολλά καλά, αλλά λογικά 4 πτήσεις και 5 μέρες να πάεις. Περίμενε. Είσαι κοντά. 45 ώρες. 45 ώρες, 3 στάσεις το να πάεις και άλλο 2 όταν είναι να... Στο παίζει να μην πάεις. Ως που να πάεις, θα θέλεις να ξάρτης πίσω. Η καλύτερη πτήση που είναι 13 ώρες πάλι έχει μια στάση είναι 1.200 ευρώ. Ναι, τούτο. Οπότε σκιαλέεις το τι θέλεις. Ξέρω, είμαστε τόσο κοντά σας. Ενώ συγκριτικά με άλλες χώρες του Ντουμπάι και Κατάρ που έχουν τόσο ωραίες πτήσεις, είναι πάρα πολλά ακριβά. Αλλά η Ταϊλάνδη αξίζει να πάει κάποιος. Ναι, αξίζει, είναι πολλά ωραία. Ταϊλάνδη, όχι, τον Παλί στις... Στην Ινδονησία.
παντού αξίζει. Να ξέρεις κάτι. Οι περιοχές Τσίνες... Παντού αξίζει. Ειδικά δεν είναι κάπου που είναι ξαναπιές. Δεν έχει κάπου που να μην αξίζει. Βρίσκω και άλλες χώρες που είναι σκάλι δωρά. Απογοητεύκωσε με τις... Όχι. Είσαι accurate σε ό,τι είπες ως τώρα. Τυφλίδα, Γεωργία. 308 Επιέντζι πάνω που λένε να μου θωρείς. Ναι. Οκ, ψάξε που Πάφο να δεις πόσα είναι εισιτήρια, 40 ευρώ. Πολλά φτηνά. Ναι, είναι πολλά πιο φτηνά, που Πάφο. Συγκεκριμένη αερογραμμή που ξέρουμε όλοι που πάει μόνο που Πάφο. Eventually όμως είναι να πάει. Άντε ναι, μπούμε, ξέρετε σιγά. Δεν είμαι καθόλου υπέρ να ταξιδεύεις με τη συγκεκριμένη αερογραμμή γενικά, αλλά αν είναι φάση μια πτήση, δηλαδή αν δεν έχεις connection flight, να θέλεις να φτάσεις κάπου και μετά πιάσεις πτήση άλλη να πάεις κάπου αλλού, ναι. It's okay. Το πιο πιθανό να ακυρωθεί. Να πάεις 2 μέρες μετά, αλλά να πάεις. Αυτό είναι το σημαντικό, είναι να πάεις. Λοιπόν, κάμα έναν πολλά περίεργο σέρς τώρα. Τα σέρτς έκαμε. Από Λάρναγα προς Πάφο. Υπάρχει. Υπάρχει. Περίμενε, κάμα το και εγώ. Νομίζω πρέπει να πάεις που το Αμπουδάμπι, ξέρω. Άκου να σου πω τις τιμές και βέβαια μου τώρα εσύ καλή νόημα οτιδήποτε. 365 ευρώ. Από Λάρναγα και αυτή είναι να πάει με αεροπλάνο παρά με μπενζίνα τώρα. Με μία στάση. Η στάση είναι στο Λονδίνο. Θα σου πάρει μόνο 18 ώρες. Μόνο 22 ώρες, γιατί έχεις και break και αμελογικά. Και άρθεις πίσω, 365, δηλαδή... Πόμπα. Προλάβετε ρε. Αν δεν βιάζεστε, και θέλετε να πάτε Πάφο. Είναι η κουβέντα που λαρούμε, επίες... που Λευκοσία... Που το Πέκιο γιούτα μου λαρούν. Ναι, επίες Λάρναγα που Πάφο, κάτι έτσι. Συμφωνείς ότι η Πάφος είναι μια άλλη χώρα. Ναι, γενικά για την Πάφο τώρα μιλούμε. Είναι άλλη χώρα, αλλά είναι η καλύτερη χώρα της Κύπρου. Ναι ρε φίλε, δηλαδή εκλείσαμε τώρα να πάμε, μείνουμε στα ξενοδοχείο και είναι η μόνη φορά που είχαμε μπει με την κοπέλα μου ότι να θέλουμε να μείνουμε μόνο στο ξενοδοχείο. Δηλαδή all inclusive. Έτσι οκ, ναι. Συστήκαμε. Ένα lunch και ένα breakfast. Ναι, μα πάλι, χρειάζονται και τούτα. Είχαμε το πει ότι θέλουμε μια φορά να το κάνουμε τούτο. Και δεν καταλάβεις πόσο περιμένω το πράγμα να πάω Πάφο έξω, γιατί ο αέρας της Πάφου είναι... Μόλις περάσεις στο πισούρι και την σύραγγα και... Αλλάσσει. Νιώθεις πραγματικά ότι βρίσκεσαι πλέον Μπαχάμες, ξέρω. Νιώθω ότι πάω ταξίδι, όντως. Ξεφεύγω από την καθημερινότητα. Ισχύει. Έτσι έχετε την πιο ωραία φύση στην Πάφο. Είναι η πιο ωραία επαρχία με διαφορά για μένα. Ισχύει. Καλή στη Λευκοσία. Έχει ωραίος τόπους άλλους η Λευκοσία. Underrated, θα έλεγα. Ναι. Πιο κεντρικά ή αν είσαι της φύσης, ειδικά το διάστημα, είναι πολλά ωραία να πάεις να το εξερευνήσεις. Ναι. Έχουμε ένα λίγο χρόνο. Είσαι του κάμπινγκ. Ναι. Δεν ξέρω το άλλο, αλλά ναι. Ή... Πρέπει δύο σου επιλογές. Έχεις 3 μέρες κάμπινγκ ή μια μέρα σε εξοχείο all inclusive όπως είπα. Ναι. Το καλό μου, κάνω για ούλα και για όλες τις εποχές, για όλα τα γούστα. Θα κάνω όλα. Και τα θυκαιώ να τα χαρώ εξίσου. Αν έπρεπε να διαλέξω κάμπινγκ, αλλά εξαρτάται που είναι κιόλας. Αλλά ναι, με το κάμπινγκ αρέσκει πάρα πολλά. Ηρεμώ. Άλλη φάση. Ηρεμώ πάρα πολλά με το κάμπινγκ. Αρέσκει μου να έρχομαι σε επαφή με τη φύση. Ταξίδι με βαν και άλλο 5 άτομα μέσα στο βαν ή ταξίδι μόνοι σου με ηλεκτρικό αυτοκίνητο? Με διαφορά με 25 άλλους. Είναι οκ να δεν είναι 5. Με ηλεκτρικό αυτοκίνητο μην πάρετε ποτέ. Ειδικά αν πάτε για road trip. Πέμας εν συντομία την κακή εμπειρία που είσαι στη Γερμανία, γιατί ίσως είναι πολλά σημαντικό να το ξέρει κάποιος. Βασικά φταίω. Δεν θα πω ότι είναι φταία καθόλου. Ένα έκανα το research μου. Ήταν που τα ταξίδια που λες, έλα τώρα. Κατερίνα μου είσαι τόση πείρα πάνω σου να πάει για μια Γερμανία. Ένιωσα πιο άχρηστη στη ζωή μου. Ένιωσα ότι αμφισβήτησα κάθε γνώση που είχα για το traveling. Πραγματικά ένιωσα μια άχρηστη με τη χώρα. Και ο λόγος ήταν όμως ότι έκανα και εγώ, δεν προετοιμαστήκα σωστά, που παίζει ρόλο πάντα. Δεν είχα καταλάβει ότι είχα κλείσει ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Τέλος πάντων, πήγαμε τζαμέ και δεν εφορτίζε πουθενά, αν ήξερα να το φορτίσουμε, εγώ ξαναπιάσα ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Και άμα κάνεις road trip και καλύφκεις μεγάλες αποστάσεις χειμώναν κιόλας, γιατί το ηλεκτρικό ας σου λέει ότι πιάνει για 350, ο χειμώνα είναι 200. Έτσι έγινε και με εμάς, κάθε λίγο πρέπει να φορτίζουμε. Και από την εταιρεία κλείσαν πάνω στο αυτοκίνητο το fast charging και δεν φορτίζε σε μισή ώρα, θέλει 2-3 ώρες τη φορά. Το μισό ταξίδι απλά έφυγες τώρα φορτίζουμε το αυτοκίνητο και τούτο μου ενόχλησε παραπάνω που είναι ότι ώσπου να καταφέρω να έβρω πως φορτίζει, που στο τέλος κατάφερα τα μόνη μου,
ζήτησα βοήθεια από τον ένα και τον άλλο και ήταν κυριολεκτικά η απάντηση, άκουσα 150 φορές, είναι το You're not my problem. It's not my problem. Γερμανός είναι το πράγμα και ενοχλήθηκα πάρα πολλά. Ξέρω ότι είναι I'm not your problem, αλλά ας πούμε μια βοήθεια κάτι, ξέρω εγώ δεν θα κάνω έτσι και μετά εννοείται συσπηρώθηκαν όλοι οι haters των Γερμανών στα DMs μου. Δεν είναι η πρώτη φορά που έγινε τόσο στην ιστορία. Ναι, άκουσα τις ιστορίες όλου του κόσμου. Εννοείται ο παραπάνω κόσμος που προσπαθούσε να με μιλώ γερμανικά, να πώς να βοηθήσω, ξέρω εγώ, αλλά η παραπάνω ήταν τύπου I hate them, ξέρω εγώ. Και ήταν συσπηρώθηκαν όλοι μαζί. Μπράβο, πώς νιώθεις που κατάφερες μετά από το 40 να συσπηρώσεις όλο τον κόσμο εναντίον των Γερμανών? Δεν μπορώ να νιώθω περήφανη, γιατί αλήθεια λέγεται μετά τις επόμενες μέρες ήβρα και Γερμανούς οι οποίοι ήταν πολλά πιο ευγενικοί και βοηθήσαν. Απλά φαντάζομαι έτυχε. Αν και υπάρχει τούτη η νοοτροπία για το Γερμανό ότι βοηθούν. Eventually όμως βρεθήκα και άτομα που με βοηθήσαν. Δεν μπορώ να το γενικεύσω και μου αρέσκουν τα γενικεύσεις γενικά. Ασχέτως ότι μου στα νεύρα και καμνάτες. Κάνει μου εντύπωση που έβλεπα τα stories σου ότι με Γερμανούς που γίνεται τούτο, γιατί όταν πήγα εγώ ένα ταξίδι πέρσι, το οποίο ήταν Γαλλία-Γερμανία, ήταν σύνορα, είχαμε πάει Κολμάρ, χριστουγεννιάτικα χωριά, τι ωραία, είναι πια από Στρασβούργο, να πάεις, πολλά ωραία. Χάσες το ευθείας. Ναι, ήταν Κολμάρ και Στρασβούργο. Είχαμε πάει connecting flights Στουτκάρδη, οπότε πήγαμε κάπου και στις δυο πλευρές, σε μια πόλη στη Γερμανία πάλι, οπότε βλέπαμε συνέχεια και τις δυο πλευρές. Και κάτι μου πολύ εντύπωση είναι ότι τους Γάλλους δεν τους συμπαθώ μία. Δεν τους συμπάθησα καθόλου. Εκτός του δεν ξέρουν να φάσει. Δεν έχουν φαιά. Έχουν μόνο γλυκά και κρέπες πελαμός, αλλά δεν είναι ευγενικοί άνθρωποι. Απαιτούν να τους μιλάς γαλλικά, ειδικά σε έτσι, όχι Παρίσι. Και πάλι και Παρίσι νομίζω είναι έτσι. Είναι πια ποτέ δεν έχω άποψη. Επειδή είναι λίγο πιο τουριστικό, δεν είναι τόσο, αλλά ναι, παγιά. Να περίμενες ότι επειδή είναι τουριστικό είναι λίγο πιο ok. Αλλά στη Γερμανία δεν ήβρα Γερμανόν ο οποίος να μιλήσει άσχημα ή να μούτρο. Είναι οι περιοχές που πήγες. Στις περιοχές Τσινές που ήμουν και εγώ κοντά ήταν ok ο κόσμος. Πλευρές μονάχου που δεν ήταν καλός και όλοι ελούσαν μόνο το πράγμα. Τα είχα διαφέρει ο κόσμος που τόπο σε τόπο. Γιατί μας οι παφίτες δεν είναι μακράν καλύτεροι ας πούμε. Προφανώς. Για όνομα του Θεού. Που λευκοσιάδες. Ναι. Είναι τον άκρο, ναι. Είναι πάντα ευγενικοί. Εντάξει, γενικά οι Κυπρέοι είμαστε γενικά ευγενικοί. Προσπαθούμε τουλάχιστον. Αλλά διαφέρει και που το πώς σε το λίγο στη Γερμανία και γι' αυτό πιστεύω που σε βοηθήσαν και αμέ. Έτσι Γάλλους έχει Γάλλους, αλλά και αμέ μπορεί να μην ήταν. Ναι, εντάξει, δεν είναι ότι χρειαστήκα κάποια βοήθεια. Ήθελα μόνο βοήθεια στη Γαλλία όταν πήγα να φάω και το κραμπίν του στο ξιδάτο. Α, ναι. Όχι, πήγαμε να φάει hot dog και είχε μόνο το πράγμα. Πόσο χάγια να πάει, είμαστε ειδικά άντρες και όλα, παφάγαμε κάτι άλλα παιδιά και φάμε λίγο μου το πράγμα. Θέλαμε ευχέλαιο να καθαρίσουμε το λαιμό μας. Πήγαμε και φάμε άλλα πράγματα, εντάξει το είχαμε και 8 ευρώ για το hot dog, έως πάντων είναι το point. Αλλά ναι, ήταν πολλά μεγάλη διαφορά που παρατήρησα σε πολλά κοντινή περιοχή. Ναι. Αδριά μου, επειδή κλείσει σιγά σιγά ο χρόνος, θέλω να πεις πού θα πρότεινες κάποιου να πάει έναν ταξίδι ούτως ώστε να πιάει τις παραπάνω εμπειρίες ή να δει πολλά πράγματα μαζεμένα. Τι είναι που κάνουν follow σίγουρα ξέρουν την απάντηση και η απάντηση είναι η Ισλανδία. Ισλανδία, η Ισλανδία είναι ένας τόπος ο οποίος κυριολεκτικά μπορείς να πάεις 5 μέρες και γιατί ο λόγος που ξέρεις όλας... να πεθάνεις που ηφαίστειον, να πεθάνεις που... 150 τρόποι να πεθάνεις, αλλά το θέμα είναι ότι επειδή πήγα 7 φορές πλέον με groups, κάθε χρόνο είναι το ταξίδι το οποίο κάνω κάθε χρόνο, κάθε φορά είμαι στη δεύτερη μέρα και η ατάκα που ακούω πάντα είναι το πιστεύω ότι 2 μέρες είμαστε εδώ. Είναι η ατάκα που ακούω πάντα, το πιστεύω ότι με τόσα πράγματα ακόμα είναι day 2, παιδιά, day 2. Συνειδητοποιείτε τι είδαμε, ξέρω εγώ. Και επειδή είναι κάτι που ακούω και από τον κόσμο που έρχεται και μόνο στην Ισλανδία, δεν κομμετά του τι άκουσα μόνο στην Ισλανδία, να πω ότι η Ισλανδία. Δεν είδαμε τις τιμές, να τις ευρώ και να τις στείλω. Αλλά γίνεται και πιο οικονομικά εννοείται πάντα. Όλα γίνονται πιο οικονομικά. Για περισσότερα tips and tricks στα ταξίδια ακολουθήστε την Diary Weeks, a.k.a.
Κατερίνα Βάσου. Κατερίνα μου, ευχαριστώ πάρα πολλά που Εγώ ήρθες. ευχαριστώ. Ήταν πάρα πολλά ωραία η κουβέντα μας. Νιώθω λίγο πιο έμπειρος πλέον και νιώθω ότι συμμερίζουμε κάποιες σκέψεις για τα ταξίδια πλέον με έναν άτομο άλλο. Οπότε αν θέλετε να βρείτε την Κατερίνα, βρείτε τη στα socials που μπορείτε να δείτε κάπου από κάτω. Χρυσάθη να τα βάλει, οπότε ευχαριστούμε Χρυσάθη. Ακολουθήστε το podcast, ακολουθήστε με εμένα, δεν ξέρω πως κάνω κάτι σπουδαίο, αλλά Όχι καλέ. οι αριθμοί βοηθούν στο να μεγαλώσουμε και τούτο είναι το point. Ευχαριστούμε την Black Lemon που μας χωστάρει, Ανδρέας Φυλαχτού, και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας! Γεια.